Ιώτρησης, μικρότερο το κοίτασμα στην Αφροδίτη, τα αποθέματα. Έχουμε όμως την τηλεφωνική μας γραμμή από το εξωτερικό που βρίσκεται τον πρόεδρο της ΚΡΕΤΙΚ, τον κύριο Χαράλαμπο Έλληνα. Καλή σας μέρα, κύριε Έλληνα. Καλημέρα σας. Υπάρχει μια μειωμένη ποσότητα. 3,6 με 3,7 τρισεκατομμύρια είδαμε στοιχεία να δημοσιεύονται χθες στον τύπο. Όμως χρειάζονται περισσότερα για να είναι βιώσιμο το τερματικό. Αυτό σας κάνει να κάνετε δεύτερες σκέψεις? Δεν ξέρω που βγήκαν τα αποτελέσματα, διότι δεν έχει ακόμα δημοσιεύσει επίσημα αποτελέσματα. Υπάρχει όμως... Δεν είμαι σίγουρος. Ναι, υπάρχει όμως δημοσιευμένα στον τύπο και μάλιστα έσπευσαν χθες και πολιτικές δυνάμεις να πούν ότι δεν αλλάζουν τα σχέδιά μας, παρά το γεγονός ότι είναι χαμηλότερα των προσδοκιών τα αποθέματα. Εσείς εκ της θέσεώς σας πώς τα εκτιμάτε τα πράγματα? Σε αυτό συμφωνώ. Τα σχέδια δεν αλλάζουν. Περιμένουμε να ακούσουμε το αποτέλεσμα. Εγώ δεν πιστεύω ότι θα αριθμού που ακούω μέχρι να του επιβιώσει η Νόπολ. Αλλά μόνο τα αυτά, αν είναι πιο χαμηλή, δεν αλλάζουν τα σχέδια. Διότι δεν σχεδιάζουμε το τερματικό μόνο για ένα κοίτασμα. Το τερματικό, επόμενο γερματικό, πάρθηκε για εξαγωγή του φυσικορίου της Κύπρου από όλα τα οικόπεδα. Και στα οικόπεδα, αλλά στα άλλα οικόπεδα έχουμε αρκετά μεγάλες ποσότητες. Ναι. Και έτσι τα σχέδια πρέπει να προχωρήσουν ασχέτως. Πρέπει ταυτόχρονα να αλλάξουμε και τα σχέδια για το 12, δηλαδή να γίνει, μάλλον θα χρειαστεί δεύτερη επιβιωτική μέσα του επόμενου χρόνου, να γίνει αυτό το πράγμα και να σχεδιαστεί και μια ερευνητική γεώτρηση σε ένα από τα άλλα μικρά κοιτάσματα που υπάρχουν στο τεμάχιο 12. Ναι. Άρα συνολικά θα πρέπει να δούμε τις ποσότητες και να κρίνουμε τα πράγματα. Ωστόσο, παρότι δεν φαίνεται να αλλάζουν οι σχεδιασμοί για το τερματικό, οι εξελίξεις μπορεί να οδηγήσουν σε κάποια καθυστέρηση, κύριε Έλληνα? Πότε να αναμένει ο Κύπριος πολίτης που αρπάχτηκε από αυτή την ελπίδα? Οπωσδήποτε, αν η αριθμή είναι πιο χαμηλή, είναι προς το πιο χαμηλό όριο, δηλαδή μεταξύ των 5 και 8 που είχαμε να πρέπει προηγουμένως, είμαστε πιο κοντά στο 5, θα υπάρξει καθυστέρηση, εκτός αν το Ισραήλ, που σύντομα θα πάρει απόφαση για εξαγωγή φυσικού αερίου, αποφασίσει να χρησιμοποιήσει την Κύπρο σαν μέλος αυτού του σχεδίου. Αν έρθουν εδώ για εξαγωγή LNG, τότε συνεχίζουμε με τα σχέδια του τερματικού που είχαμε προηγουμένως. Αλλά όσο αφορά την Κύπρο, η υλοποίηση των έργων και οι εξαγωγές θα καθυστερήσουν κάπως, περισσότερο από ένα χρόνο, αν αυτά τα αποτελέσματα είναι σωστά. Ναι. Διότι πρέπει να γίνει η επιβιωτική πρώτα και μετά η δεύτερη ερευνητική στο 12 για να προχωρήσουμε πίσω στα παλιά σχέδια. Μάλιστα. Άρα θα Παρ' όλα αυτά, το τερματικό είναι στη λύση, διότι για μας αυτή τη στιγμή οι καλές αγορές με τα μεγάλα κέρδη για την Κύπρο θα είναι οι αγορές της Ανατολής. Για να πάμε εκεί, δεν μπορούμε να πάμε άλλο τρόπο εκτός από υγροποιημένο φυσικό αέριο. Αν χάσουμε αυτές τις αγορές και περιοριστούμε στην Ευρώπη, θα είναι πολύ πιο χαμηλά και τότε οι επιλογές αλλάζουν. Μάλιστα. Θα τα παρακολουθούμε τα πράγματα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ